Καλώς ήρθατε και πάλι στο εργαστήριό μου εδώ στη Μυτιλήνη, σε ένα μικρό χωριό της Μυτιλήνης. Σήμερα θα ξεκινήσουμε μια εικόνα βασισμένη σε ένα πρότυπο του Άγγελου Ακοτάντου. Ο Ακοτάντος ήταν η εμβληματικότερη μορφή της κριτικής σχολής το 15ο αιώνα. Ήταν ο πρώτος που άρχισε να υπογράφει τα έργα του ως χείρα άγγελου. Πιο πριν οι εικόνες ήταν ανυπόγραφες. Και ήταν ο αρχιτέκτονας, ας πούμε, της κριτικής σχολής, ο παππούς της κριτικής σχολής. Μετά πάνω σε αυτόν πάτησαν ο Δαμασκηνός και οι υπόλοιποι και το εξέλιξαν ή έκαναν το δικό τους τρόπο, αλλά πάνω στο Ακοτάντου τα πρότυπα. Εδώ έχω κάνει την υποζωγράφηση, έχουμε περάσει το προπλασμό στο πρόσωπο και στα μαλλιά και κάνουμε το πρώτο γράψιμο. Το πρώτο γράψιμο θέλει σιγουριά, θέλει σταθερό χέρι, να μην χαθεί το σχέδιο. Είτε το σχέδιο το έχετε περάσει με καρμπόν ή το έχετε ζωγραφίσει εσείς με το χέρι, καλό είναι να μην χάνετε. Θέλει προσοχή και ειδικά στα μάτια, στη μύτη και στο στόμα, πολύ μεγάλη προσοχή και καλό πινέλο. Τώρα εγώ σε αυτή τη συγκεκριμένη εδώ την ψιλοπάτησα σε μερικά σημεία με το πινέλο, γιατί δεν ήταν κάπως χαλασμένο, ας πούμε, θαρμένο, αλλά εντάξει. Ο προπλασμός είναι όχρα, κινάβαρη, λίγο χοντροκόκκινο, λίγο πράσινο και ανάλογα αν χρειαστεί πολύ λίγο μαύρο. Ξεκινάμε το πρώτο φώτισμα, όχι πολύ πηχτό, να γράφει, αλλά όχι πολύ σκληρό χρώμα, να μπορούμε να το σβήσουμε. Το πρώτο φώτισμα είναι όχρα, κινάβρη και λευκό. Εδώ ξεκινάει η ερωτελεστία, ας πούμε. Προσπαθούμε να βγάλουμε τις φόρμες του προσώπου σωστά. Τα μάγουλα, τη μύτη, το μέτωπο. Και η κριτική σχολή, είπαμε, δεν έχει πάρα πολλά απλώματα σε χώρο. Δηλαδή τα σαρκώματα είναι σχετικά μικρά. Στα σβησίματα, στους γλυκασμούς, στο ψυχρό, ας πούμε, γλυκασμό, χρησιμοποίησα πολύ προπλασμό και πρώτο φώτισμα και σε μερικά σημεία όχρα, πάρα πολύ αραιωμένα. Αλλά με βοήθησε πολύ και νομίζω ότι φαίνεται στο τελικό αποτέλεσμα ότι έκανα το σβήσιμο από τη σάρκα στο προπλασμό, το ένωμα, και μετά το περνούσα πάρα πολύ αραιωμένο προπλασμό από πάνω. Αν παρατηρήσετε στο βίντεο θα το καταλάβετε. Και νομίζω ότι αυτό απέδωσε σωστά. Βέβαια, όπως έχουμε πει και σε προηγούμενα βίντεο, τα σβησίματα είναι μια διαδικασία που τη βλέπουμε από την αρχή μέχρι το τέλος της εικόνας. Γιατί, ας πούμε, αν βάλουμε το δεύτερο φώτισμα και πατήσουμε πάνω στο γλυκασμό και φαίνεται άγριο, θέλει και αυτό σβήσιμο. Οπότε είναι κάτι που το βλέπουμε συνέχεια. Εδώ είναι πάλι το πρώτο φώτισμα είναι. Απλά προσπαθώ
να το ενώσω με το γλυκασμό και με τα θερμά, τους πυριδισμούς. Και είπαμε, αυτό είναι όταν είναι το κυριότερο σημείο. Το πρώτο φως και οι γλυκασμοί. Αν γίνουν αυτά σωστά και είναι το σχέδιο εννοείται σωστό, τα υπόλοιπα θέλουν για αυτά προσοχή, αλλά είναι πιο εύκολα. Το συγκεκριμένο πρότυπο μου αρέσει πάρα πολύ, του ακοτάντου. Ο Χριστός βγάζει μια γλυκύτητα, δεν ξέρω, πολύ, πολύ ωραία εικόνα, πολύ ωραίο σχέδιο. Αν κάποιος θέλει το πρότυπο να το δοκιμάσει, ας μου γράψει στα σχόλια και το email του και θα του το στείλω. Όχι το δικό μου, και το δικό μου αν θέλει, αλλά μιλάω για το γνήσιο, το ακοτάντου. Τώρα εδώ περνάω το δεύτερο φώτισμα, προσθέτοντας λίγο λευκό στο πρώτο φώτισμα, αλλά πιο αραιωμένο. Είπαμε, η κάμερα τα καίει λίγο τα λευκά, τα κάνει να φαίνονται πολύ πιο έντονα, αλλά έχω βάλει φωτογραφία και στην αρχή του βίντεο και στο τέλος, πώς δείχνει τελειωμένη η εικόνα. Και προσέχουμε στα φωτίσματα να μην το παρακάνουμε. Προσπαθούμε να δώσουμε όγκο στο πρόσωπο, όγκο και βάθος, αλλά να μην το παρακάνουμε. Ξανατονίζω το δεύτερο φώτισμα λίγο, είναι το ίδιο χρώμα, απλά θέλω να το τονίσω λίγο παραπάνω. Και στις περιπτώσεις που θα κάνετε αυτό που κάνω εγώ τώρα, ας πούμε, όταν τονίζετε το ίδιο φώτισμα, να είναι αρκετά πιο αραιωμένο από το πρώτο πέρασμα. Αλλιώς θα ξεχωρίζει πάρα πολύ και δεν θα φαίνεται άγριο. Εδώ έχω ξεκινήσει η προετοιμασία για το τρίτο φώτισμα που είναι σαν ψημιθιά, και θα ξανατονιστεί παραπάνω, όπως βλέπουμε στο βίντεο. Και εδώ σε αυτή την εικόνα έκανα ένα λάθος με το πινέλο. Ήθελε πιο καλό πινέλο για τις ψημιθιές, δεν μου βγήκαν έτσι όπως ήθελα. Θα μπορούσαν να βγουν πιο καλές, πιο λεπτές. Αλλά τέλος πάντων, μέσα στο πρόγραμμα είναι αυτά. Συνέχεια μαθαίνουμε. Πάμε να κάνουμε τα μάτια. Στα μάτια έχω πάρει προπλασμό και έχω βάλει μέσα λίγο λευκό και λίγο μπλε, και μετά σκέτο λευκό. Τονίζω τις ψημιθιές μόνο στη μέση τους. Και να τονίζετε τις ψημιθιές και στο πρόσωπο και στα μαλλιά ή στα γένια. Πώς να το εξηγήσω τώρα. Φανταστείτε ότι έναν άξονα φωτός, δηλαδή μία δέσμη φωτός να περνάει σε ένα συγκεκριμένο σημείο, να βγάζει νόημα δηλαδή αυτό που κάνουμε. Τονίζω τα μάτια,
τα φρύδια και λίγο τη μύτη από κάτω και σε μερικά σημεία με πιο σκούρο χρώμα. Σιένα με λίγο μαύρο. Τα χείλη είναι κινάβερη με λίγο λευκό. Βλέπω που χρειάζεται θερμά, αραιωμένα πάντα, για να μην χτυπάνε άσχημα στο μάτι, να μην φαίνονται άγρια. Και αυτό το βίντεο είναι σχεδόν 14 λεπτά, αλλά είναι δουλειά περίπου 4 με 5 ώρων. Οπότε αν σας φαίνεται γρήγορο, μπορείτε να το βάλετε, να το ρυθμίσετε να πηγαίνει με ταχύτητα πιο αργή. Και εννοείται ό,τι ερωτήσεις έχετε γράψτε στα σχόλια από κάτω και θα σας απαντήσω. Τα βλέπω όλα. Και αυτό που λέγαμε για τις ψημιθιές δεν είναι μόνο τις βάλαμε για να τις βάλουμε. Τα πάντα στην αγιογραφία έχουν συμβολισμό. Τα φωτίσματα και ειδικά οι ψημιθιές συμβολίζουν το άκτιστο φως, την αγιότητα που πηγάζει μέσα από τις μορφές. Στα μαλλιά ο προπλασμός είναι χοντροκόκκινο, όχρα, λίγο σιένα και τα γραψίματα έχουν μέσα μαύρο και τα ξενίγματα έχουν μόνο όχρα. Τώρα αυτό που περνάω εδώ είναι όχρα, όχι σκέτη όχρα, μέσα στη βάση, στον προπλασμό των μαλλιών προσθέτουμε όχρα και κάνουμε τα ξενίγματα, τα φωτίσματα. Και στο τελευταίο φώτισμα έχω προσθέσει λίγο κίτρινο για να φαίνεται λίγο πιο έντονο, αλλά το περνάω διακριτικά. Όχι αυτό, το επόμενο φώτισμα ακριβώς που θα βάλουμε σαν ψημιθιά. Και θέλω να σας ευχαριστήσω όλους και από την Ελλάδα και από το εξωτερικό και κάποια άτομα που έχουν έρθει από το Reddit για τη στήριξη στο κανάλι. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ για τη στήριξη και μου δίνετε κίνητρο να συνεχίσω. Νιώθω ότι φτιάχνουμε μια μικρή κοινότητα που αντιστέκεται στην AI σαμπούρα που βλέπουμε παντού στο ίντερνετ. Και νομίζω ότι είναι κάτι καλό. Ό,τι θέλετε γράψτε μου στα σχόλια, κάντε ένα like ή μια κοινοποίηση και τα λέμε στο επόμενο.